άναψε κόκκινο. Ναι ρε, γράφει. Γεια σου ρε Θημιάρα. Άρε Θήμιο. Θήμιο εδώ. Καλό. Έρχεται. Μπα, μικρό είναι, μικρό. Έλα, φέρ τον δούμε, τον γραπώσουμε. Είναι για YouTube το βίντεο. Σε βάλω μέσα από το σέλιδο. Θημιό. Πού είναι, γιατί δεν τον κάνεις κουμάντο. Αμάν. Αμάν. Τραβάει και τ' άλλο ρε παιδιά. Θημιό, τι είναι ρε. Τραβάει και φρένα στο άλλο το καλάμι. Τι κάνουμε τώρα. Μας τα μπλέξεις όλα. Θημιό, κάνα τριάρι. Όχι, όχι. Μικρότερο είναι. Τσουκάνι είναι. Φέρ τον να το μάγκα να τον δούμε. Μας πήγε. Μας μπλέκεις τα καλάμια. Δεν πειράζει. Πάντα υπάρχει λύση. Έλα, φέρ τον να τον δούμε τον κύριο. Αμάν. Τραβάς. Στο ψάχνω. Θημιό. Έλα. Τον έχουμε τον μικρό. Τώρα δεν μπορώ να το σκόσω. Ρωτάς. Ναι. Ναι, το καλάμι τώρα δεν μου κάνεις. Είσαι... Σήκωσέ το. Ναι, από πού είσαι τώρα, είσαι από εδώ κάτω. Ναι. Έλα και εσύ από κάτω. Οπα. Ωραία, φύγαμε πάνω.